Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας, ο Randry Gamer και σήμερα κάνω review το Attack on Titan Chapter 50. Ναι, αποφάσισα να ξεκινήσω να κάνω review και του manga του Attack on Titan. Καταλαβαίνω ότι το anime μπορεί να είναι ίσως πολύ πιο δημοφιλές από το manga στο ελληνικό το community. Όπως καταλαβαίνω ότι ο κόσμος δεν συζητάει πάρα πολύ για το manga για την αποφυγή πιθανών spoilers κλπ. Αλλά διαβάζοντας το τελευταίο chapter αυτή την εβδομάδα, ήταν ειλικρινά ένα τόσο γάμο το chapter με τόσες πολλές αποκαλύψεις και με φοβερή πλοκή και με τρομερές εξελίξεις που αποφάσισα τελικά να κάνω και review και του manga του Attack on Titan. Εξάλλου θα είναι μόνο για μία φορά το μήνα. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό το manga βγαίνει νομίζω μία φορά κάθε μήνα. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω ότι κάπως έτσι πάει. Οπότε αποφάσισα να κάνω ένα review και σε αυτό. Υπόψη και το λέω και πάλι για όποιον βλέπει το review μου αυτή τη στιγμή, μιλάμε για mega spoilers. Οπότε όσοι δεν θέλετε να δείτε το τι συμβαίνει και προτιμάτε να περιμένετε ως τον επόμενο Απρίλιο που θα βγει και το δεύτερο anime season του Attack on Titan, σας προτείνω να μην το δείτε αυτό το review καθόλου. Αλλά όσοι ενδιαφέρεστε, καθίστε να το δείτε, διότι μιλάμε για τρομερές εξελίξεις στο σύμπαν του Attack on Titan. Λοιπόν, το chapter βασικά μας ξεκινάει όπως είχαμε δει και στο προηγούμενο το chapter, ότι ο Τιτάνας ο οποίος είχε φάει την μητέρα του Eren εμφανίζεται επιτέλους μπροστά του μετά από πάρα πολύ καιρό, μετά από πάρα πολλά χρόνια. Βασικά θα πρέπει να σας πω ότι δεν περίμενα ότι αυτός ο Τιτάνας ότι θα ήταν ακόμα ζωντανός ή ότι θα υπήρχε ακόμα. Αλλά τέλος πάντων ο Τιτάνας εμφανίζεται μπροστά στον Eren και στη Μικάσα και οι δύο μένουν μαλάκες εντελώς, διότι και οι δύο τους φυσικά δεν περιμένουν να δουν στη μέση του πουθενά τον Τιτάνα ο οποίος άλλαξε τις ζωές τους ουσιαστικά, ο οποίος εννοείται ότι ορμάει προς τον Eren και στη Μικάσα για να τους φάει, και ο Eren εκείνη τη στιγμή έχει κάποιες αναλαμπές στο μυαλό του από το παρελθόν που η μητέρα του έλεγε ότι θα πρέπει και αυτός κάποια στιγμή να προστατέψει την Μικάσα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο, αν θυμάστε, που το έλεγα και στα review μου του Attack on Titan, ότι ο Eren θα έπρεπε και πρέπει κάποια στιγμή να οριμάσει κατά μία έννοια και να ξεκινήσει αυτός να την προστατεύει τη Μικάσα και όχι αυτή να τον προστατεύει συνέχεια, έτσι. Εκείνη τη στιγμή όμως έχουμε μία άλλη αναλαμπή από το παρελθόν, ο οποίος είναι ο Hannes, ο οποίος ορμάει προς τον Τιτάνα για να τον σκοτώσει, λέγοντας ότι αν και δεν το έκανε την προηγούμενη τη φορά επειδή φοβότανε, αλλά αυτή τη φορά σκοπεύει να την τηρήσει την υπόσχεσή του και να το σκοτώσει τον Τιτάνα και να προστατέψει και τον Eren και την Μικάσα στη συνέχεια. Οπότε η σκηνή τελειώνει με τον Hannes να πολεμάει τον Τιτάνα αυτόν. Μετά πάμε σε άλλο σημείο στο πεδίο της μάχης προς την Ymir και στη Historia, όπου η Ymir σε γενικές γραμμές δεν είναι σίγουρη ακριβώς για το τι πρέπει να κάνει. Φαίνεται ότι ο μοναδικός της σκοπός είναι να μείνει μαζί με την Historia όσο περισσότερο γίνεται. Είναι φανερό ότι υπάρχει ένας πολύ δυνατός δεσμός ανάμεσα σε αυτούς τους δύο τους χαρακτήρες τέλος πάντων. Οπότε σε γενικές γραμμές λέει στην Ymir ότι δεν την ενδιαφέρει για το τι θα γίνει. Το μόνο που την ενδιαφέρει είναι να μείνουν αυτοί οι δύο μαζί όπως είναι και θα αντιμετωπίσουν ό,τι εμπόδιο υπάρχει ομπρός τους στη συνέχεια. Είτε αυτό είναι από την πλευρά των Τιτάνων, είτε αυτό είναι από την πλευρά των ανθρώπων, έτσι. Τα πράγματα όμως αλλάζουν δραματικά στο πεδίο της μάχης όταν ο Hannes, από ό,τι φαίνεται, βρίσκει τον θάνατό του από τον Τιτάνα που έφαγε την μητέρα του Eren. Ουσιαστικά τον δαγκώνει και τον κόβει στα δύο. Γιάχ, Παναγία μου κλπ. Και ο Eren βασικά ξεκινάει και έχει άλλη μία από τις τις στιγμές του που βαράει τα χέρια του στο έδαφος και λέει ότι για άλλη μια φορά δεν κατάφερε να βοηθήσει και να προστατέψει κανέναν, όπως δεν κατάφερε να βοηθήσει και τη μητέρα του τέλος πάντων. Και για πρώτη φορά εδώ μετά από πάρα πολύ καιρό έχουμε την Μικάσα να έρχεται πολύ κοντά στον Eren και να του κάνει μια ουσιαστικά εξομολόγηση για τα αισθήματά της. Βασικά όχι ακριβώς αυτό, αλλά βασικά να τον ευχαριστεί διότι χάρη σε εκείνην οφείλει όλη της την ύπαρξη, από ό,τι φαίνεται. Ειδικά τη στιγμή που φάνηκε ότι θα υπήρχε μια ρομαντική κατάσταση μεταξύ τους, ο Eren σηκώνεται κατευθείαν και ορθώνει το ανάστημά του προς τον Τιτάνα, ο οποίος είχε φάει τη μητέρα του, και λέει στη Μικάσα με άκυρα στα μάτια ότι από εδώ και πέρα θα είναι για πάντα μαζί και ότι δεν πρόκειται να χωρίσουν με τίποτα. Ενώ ο Τιτάνας απλώνει το χέρι του για να τον φάει, ο Eren δεν μεταμορφώνεται σε Τιτάνα, αλλά ρίχνει μια απλή μπουνιά προς το χέρι του Τιτάνα. Εκείνη όμως τη στιγμή γίνεται το τρομερό και το φοβερό το συμβάν, όπου και είναι κάτι το οποίο το νιώθουν επίσης και ο Reiner και η Ymir και ο Bertolt. Καταρχάς το χέρι του Τιτάνα κάνει πίσω, δηλαδή δεν συνεχίζει την κίνησή του για να τον γραπώσει, αλλά αυτό όμως το οποίο συμβαίνει είναι εμφανίζεται ένας άσχετος Τιτάνας πάνω από τον Eren και ορμάει απάνω στον Τιτάνα αυτόν. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός, όλοι οι Τιτάνες οι οποίοι ήταν απάνω στον Reiner, αν θυμάστε, και τον σταματούσαν, ορμάνε όλοι προς τον Τιτάνα που σκότωσε τη μητέρα του Eren και τον καταβροχθίζουν. Και είχα μείνει μαλάκα ειλικρινά όταν είχα δει τη σκηνή αυτή. Αλλά όχι μόνο αυτό, αλλά βλέπουμε και τον Reiner να λέει και το εξής, ότι αυτή η δύναμη, αυτή η ιδιότητα έπεσε στο πιο επικίνδυνο άτομο που θα μπορούσε να υπάρξει.
Το οποίο βασικά σημαίνει το εξής. Αυτή είναι η ιδιότητα του Eren από ό,τι φαίνεται. Αυτή είναι η δύναμη του Eren ως άνθρωπος ο οποίος έχει το DNA των Τιτάνων μέσα του. Δηλαδή, όπως η Άννη είχε τη δυνατότητα να σκληραίνει και να κάνει σε κρίσταλο οποιοδήποτε σημείο του σώματός της. Όπως ο Μπέρτολτ έχει το πάρα πολύ μεγάλο ύψος και να βγάζει πάρα πολλούς ατμούς καυτούς από το σώμα του. Ή όπως ο Ράινερ, ο οποίος βασικά είναι ένας μεγάλος Τιτάνας σε πανοπλία. Από ό,τι φαίνεται, κατά τη δικιά μου άποψη, αυτό είναι το ability, αυτή είναι η ικανότητα του Eren ως είναι βασικά η ικανότητα να ελέγχει τους υπόλοιπους τους Τιτάνες και να τους κατευθύνει όπου θέλει. Το οποίο είναι βασικά η πιο τρομακτική ικανότητα που θα μπορούσε να υπάρξει, μα το Θεό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά βλέπουμε και μια δεύτερη επίδειξη της ικανότητας αυτής όταν ο Eren κατευθύνει τους Τιτάνες προς τον Ράινερ και προς τον Μπέρτολτ και όντως πετυχαίνει για άλλη μια φορά και όλοι οι Τιτάνες ορμάνε κατά πάνω τους και τους σταματάνε, δίνοντας στους υπόλοιπους την ευκαιρία να δραπετεύσουν. Αυτή βασικά είναι η ικανότητα του Eren ως Τιτάνας από ό,τι φαίνεται, η ικανότητα να ελέγχει τους υπόλοιπους τους Τιτάνες και να τους κατευθύνει όπως θέλει, δηλαδή μια δύναμη που υπερβαίνει τα πάντα με δύο λόγια και ήταν μια τρομερή και φοβερή αποκάλυψη. Και τέλος πάντων, αφού γίνεται αυτός ο γαμός, ο Έρβιν βλέπει την ευκαιρία και δίνει σε όλους διαταγή να φύγουν από εκεί πέρα και να δραπετεύσουν. Αλλά όμως με μία μικρή διαφορά. Η Μύρ δεν ακολούθησε την ιστορία και πήγε πίσω για να βοηθήσει τον Ράινερ και τον Μπέρτολτ. Μου έκανε εντύπωση που η Μύρ που άφησε τη ιστορία και πήγε να βοηθήσει τους άλλους δύο, ειδικά όταν είχε φανεί πριν ότι θα είχαν ένα δεσμό μεταξύ τους που δεν θα έσπαγε με τίποτα. Και το chapter τέλος πάντων τελείωνε εκεί. Μιλάμε για ένα γαμώτο chapter από κάθε άποψη, ειδικά όσον αφορά για την αποκάλυψη της ικανότητας του Eren. Γι' αυτό το θέμα σας είπα πάρα πολλά πράγματα πριν, αλλά είναι όμως μια ικανότητα που, όπως το σχολίασε και η Μύρ, είναι μια ικανότητα που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο ουσιαστικά. Και από ό,τι φαίνεται πρέπει στα σοβαρά να έχει σχέση με το υπόγειο του πατέρα του Eren, οπότε πιστεύω ότι δεν ξέρω τι ενέσεις είχε κάνει ο πατέρας του Eren απάνω του, αλλά από ό,τι φαίνεται του έδωσε πολύ πιο πολλές δυνάμεις από ό,τι νομίζαμε, έτσι. Τώρα δεν είμαι σίγουρος για το αν θα μπορέσει μετά να χρησιμοποιήσει αυτή την δύναμη εύκολα, διότι αν θυμάστε ο Eren είχε και έχει μάλλον πολλές δυσκολίες στο να χρησιμοποιήσει την μορφή του Τιτάνα του όπως πρέπει, αλλά αμέσως ο Eren γίνεται πιο σημαντικός από ποτέ και μάλιστα έχω πολλές απορίες για το πώς πίσω στην πόλη, για το πώς θα αντιδράσουν τα διάφορα μέλη υψηλά στελέχη της εξουσίας απέναντι σε αυτή την δύναμη του Eren, διότι φοβάμαι πάρα πολύ ότι πολλοί άνθρωποι θα το θεωρούσαν σαν απειλή. Αλλά και πάλι όμως είναι το πιο φοβερό και τρομερό character development για τον Eren που έχουμε δει ποτέ. Όσον αφορά για την Μικάσα, πρέπει να πω ότι εξεπλάγει ο Λιγοντή, διότι τη στιγμή που περίμενα ότι θα του έκανε κάποιο είδους ερωτική εξομολόγηση, του είπε βασικά ότι σε εκείνον χρωστάει την ύπαρξή της, αν και φάνηκε ότι πήγε να πέσει ένα φιλί στο τέλος, αλλά στο τέλος δεν έγινε αυτό. Ο Eren σηκώθηκε, ας πούμε, την πιο χρήσιμη στιγμή, να το πω έτσι, και λέει στη Μικάσα ότι από εδώ και πέρα θα είναι πλέον μαζί και ότι θα την προστατέψει από το οτιδήποτε. Και αυτό πιστεύω ότι την έκανε τη Μικάσα πάρα πολύ ευτυχισμένη. Πιστεύω ότι αυτά είναι λόγια τα οποία περίμενε να τα ακούσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν έχει ίσως την ίδια σημασία με ένα σ' αγαπώ, αλλά πιστεύω ότι την ικανοποίησαν τέλος πάντων. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ με το Hans, διότι αν και ήταν ένας χαρακτήρας που δεν το βλέπουμε πάρα πολύ και στο anime και στο manga, είναι φανερό ότι είναι ο χαρακτήρας ο οποίος είχε αλλάξει τις ζωές του Eren και της Μικάσα. Και βλέποντας τον να πεθαίνει, φάνηκε ο Λίγοντας σαν να ολοκληρώνεται όλος ο κύκλος. Πιστεύω ότι το έκανε αυτό ίσως για να εξηλαιωθεί για αυτό το οποίο είχε κάνει στο παρελθόν, διότι αν θυμάστε την προηγούμενη τη φορά που τον είχε συναντήσει τον Τιτάν αυτόν, δεν πήγε να το σκοτώσει επειδή είχε φοβηθεί και έκανε πίσω και απλά πήρε τον Eren και τη Μικάσα και σηκώθηκε και έφυγε, ενώ άφησε τη μητέρα του να πεθάνει. Αλλά αυτή τη φορά φαίνεται ότι ήθελε να εξηλαιωθεί για την δειλία του τότε και όρμησε στον Τιτάν αυτόν δίχως καμία σκέψη. Οπότε πιστεύω ότι έστω και αν πέθανε ο Hans, πιστεύω ότι πέθανε ικανοποιημένος. Όσον αφορά για τον Ράινερ και τον Μπέρτολτ, ειλικρινά δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά και δεν με ενδιαφέρει διότι τόσο καιρό δεν μπορώ να καταλάβω τα κίνητρα αυτών των δύο. Βέβαια και ο mangaka δεν μας δίνει πολλές εξηγήσεις όσον αφορά για ποιους λόγους κάνουν αυτά τα οποία κάνουν, αλλά και πάλι βλέποντάς τους να σταματάνε από τη δύναμη του Eren, χάρηκα θα πρέπει να σας πω, διότι αυτοί οι δύο τύποι ειλικρινά είχαν ξεκινήσει να με ψιλοενοχλούν. Όσο και αν μου άρεσε ο Ράινερ σαν χαρακτήρας και ελπίζω να αλλάξει κάπως στη συνέχεια το πράγμα και να γίνει καλός κατά μια έννοια, όχι, με είχε εκνευρίσει στα αλήθεια και χαίρομαι σε γενικές γραμμές που πλέον σταματήσανε και που όλοι τους καταφέρανε να ξεφύγουν. Και αυτά σε γενικές γραμμές, αυτό ήταν το review μου για το manga του Attack on Titan. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Να είστε πάντα καλά, εύχομαι καλό υπόλοιπο Σαββατοκύριακο σε ό,τι και να κάνετε και θα τα πούμε μετά. Γεια σας, φιλιά.